Τώρα, νέες κινητοποιήσεις είχαμε σήμερα από εργαζόμενους στην υγεία για το μέτρο της διαθεσιμότητας. Οι εργαζόμενοι στο Σισμανόγλιο, παρά τις διαβεβαιώσεις της κυβέρνησης, υποστηρίζουν ότι θα απολυθούν πολλοί συναδελφοί τους, καθώς δεν θα προκύψουν νέες οργανικές θέσεις. Την ίδια ώρα, το Υπουργείο Εσωτερικών έβγαλε διευκρινιστική εγκύκλιο για τη μοριοδότηση των δημοσίων υπαλλήλων. Εργαζόμενοι στο Σισμανόγλιο νοσοκομείο πραγματοποιούν συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από την πρώτη υγειονομική περιφέρεια Αττικής. Όπως λένε, ζουν καθημερινά με τον φόβο της απόλυσης παρά τις διαβεβαιώσεις του Υπουργείου Υγείας ότι θα μετακινηθούν σε άλλη υπηρεσία. Με βγάζουν σε διαθεσιμότητα, πόρους δεν έχουμε να ζήσουμε, μόνη μου είμαι, μονογονεϊκή οικογένεια, τι άλλο να πω. Είναι κακό που μας βγάζουν σε διαθεσιμότητα που κλείνουν τα νοσοκομεία. Ανάμεσά τους και 240 εργαζόμενοι που προέρχονται από το ΙΚΑ Παπαδημητρίου. Θεωρούν δεδομένο, όπως λένε, ότι μόλις βγουν σε διαθεσιμότητα θα καταργηθούν οι οργανικές τους θέσεις και θα απολυθούν. Καταργήθηκε ο οργανισμός, πήγαμε στο Σισμανόγλιο και δεν έχει διευκρινιστεί με εμάς, γιατί βέβαια τότε που μπαίναμε ούτε πολλά πτυχία είχαμε, ούτε πολλές γλώσσες, καταλαβαίνετε το 80. Με εμάς τι θα γίνει. Η Ειρήνη Πανάτου μετακινήθηκε από το ΙΚΑ στο Σισμανόγλιο. Βρίσκεται σε δικαστική διαμάχη με την τράπεζα για να μην χάσει το σπίτι της και συντηρεί την άνεργη κόρη της. Εάν χάσει τη δουλειά της, θα καταστραφεί, υποστηρίζει. Χαμένα σπίτια που δεν θα έχεις να πληρώσεις. Ήδη εγώ έχω κερδίσει το πρώτο δικαστήριο. Ήδη ζω την κόρη μου ανήπαντρη μητέρα και άμα βρεθώ στον δρόμο χωρίς δουλειά ή θα πάρουν το παιδί σε κανένα ίδρυμα ή και εγώ δεν ξέρω. Ο Υφυπουργός Υγείας Αντώνης Μπέζας, πάντως μιλώντας στο Μέγκα, ξεκαθάρισε ότι δεν πρόκειται να απολυθεί κανένας εργαζόμενος από το χώρο της υγείας. Δεν πρόκειται να απολυθεί κανένας. Όσοι οθούν τους εργαζόμενους σε κινητοποιήσεις το κάνουν για άλλους λόγους. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει καμία απόλυση στο χώρο της υγείας. Μόνο αν κάποιος έχει προσληφθεί με πλαστά χαρτιά. Καταστρέφονται ζωές, καταστρέφονται οικογένειες και είμαστε αναγκασμένοι να αγωνιστούμε για να περισσώσουμε ό,τι μπορούμε. Την ίδια ώρα, πτυχιούχοι με διδακτορικούς τίτλους σπουδών και μάστερ μένουν εκτός δημοσίου καθώς μοριοδοτούνται ελάχιστα λόγω του ότι μπήκαν στο δημόσιο με προεδρικά διατάγματα. Είμαι μηχανικός. Έχω σπουδάσει στην Αμερική μέχρι το διδακτορικό δίπλωμα και τώρα τελειώνω και το MBA. Μάλιστα. Και βγαίνετε και σε διαθεσιμότητα παράλληλα. Ελπίζω να μην βγούμε. Προς τα εκεί μας πηγαίνουν. Την ίδια ώρα, με διευκρινιστική εγκύκλιο, το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης στέλνει μήνυμα στους υπουργούς ότι δεν υπάρχει χρόνος για καθυστερήσεις, καθώς θα πρέπει να ολοκληρωθεί η διαθεσιμότητα 12.500 δημοσίων υπαλλήλων μέχρι το τέλος Σεπτεμβρίου.